Γεια σας φίλοι μου. Μερικά τυπάκια ακόμα, μάλλον όχι τυπάκια, μερικά πρέπει και βασικά δεν πρέπει να κάνουμε όταν πάμε για το ψαροντούφεκο. Βασικότερο απ' όλα, ποτέ μην κάνετε ψαροντούφεκο όταν νιώθετε κουρασμένοι. Δεν θα το ευχαριστηθείτε και κινδυνεύετε με άσχημο αποτέλεσμα. Ποτέ μα ποτέ, όσο και φτιαγμένοι να είστε, όταν είστε κρυωμένοι, με βουλωμένη τη μύτη, λίγο αρχές από συναχάκι, δεν βουτάμε. Μην κάνετε τη βλακεία να χρησιμοποιήσετε από συμφορητικό, είτε κορτιζονούχο ή οποιοδήποτε άλλο, μάρκες δεν θέλω να αναφέρω, οι παλιοί τα ξέρουμε καλά αυτά, τις κάναμε τις χοντρές. Θα πάθετε κάνα βαρότραυμα, συγγνώμη, και θα τραβάτε τρίχες πάνω κάτω. Ποτέ μα ποτέ, ούτε για αστείο, για πλάκα, δεν σημαδεύουμε ακόμα και με ξεόπλιστο το λάστιχο, με το ψαροντούφεκο, τη βέργα, το φίλο, το γνωστό, τον οποιοδήποτε. Ποτέ μα ποτέ μην ξεπερνάτε τα όρια σας, είτε τα χρονικά στη βουτιά, είτε τα χρονικά ώρες ψαροντούφεκου. Θα με θυμηθείτε, δεν θα έχουν ευχάριστο αποτέλεσμα. Μάθετε πάντοτε πριν ξεκινήσετε για ψαροντούφεκο τι καιρό θα κάνει στην περιοχή. Αν φτάσετε στο μέρος και δείτε άλλα ντάλλον, μην πείτε έλα μωρέ ο αδερφέ, θα μπω για λίγο, σιγά θα μου κάνει, έχει λίγο φουρτούνα. Παίζετε με τη ζωή σας. Ξέρω τι σας λέω. Έχω πιει αρκετή θάλασσα, έχω φάει πολύ ξύλο στα βράχια, έχω σκίσει αρκετές φορμές, έχω σπάσει αρκετά πέδιλα. Βέβαια, εγώ είμαι 50 χρονών και είμαι υπεύθυνος για τον εαυτό μου. Αλλά και πάλι, όταν δω τα σκούρα, δεν μπαίνω. Καλύτερα να πάω σε μια άλλη μεριά, που μπορεί να μην έχει ψάρια, αλλά θα κάνω τη βουτιά μου και θα γυρίσω πίσω στην οικογένειά μου. Δεν θα με φέρουν οι τέσσερις. Παίζουμε σε ξένο στοιχείο, δεν παίζουμε εντός έδρας. Πάντοτε πρέπει να εξισώνουμε πριν νιώσουμε δυσφορία στο μέτωπο και στα αυτιά. Αν φτάσει να πονάει το αυτί, τον ήπιατε. Όσοι το έχετε πάθει, ξέρετε το βαρύ τραύμα στο αυτί τι σημαίνει. 6 μήνες με ένα χρόνο εκτός ψαροντούφεκου, εκτός θάλασσας, με το καλαμάκι στο χέρι, και αφήνει και κουσούρια. Ποτέ μα ποτέ χωρίς μαχαίρι. Δεν ξέρεις πότε θα σου βγει στραβή, να μπλέξει με κάποιο παραγάδι, να σου τύχει κάτι. Βρε αδερφέ, πρέπει να καθαρίσεις και τα ψάρια, πρέπει να κόψεις κάτι. Έτσι, το μαχαιράκι, πιστός σύντροφος. Στο χέρι, στο πόδι, στη ζώνη. Και υπάρχουν και μαχαίρια τα οποία μπορούν να μας δώσουν τη δυνατότητα να ξεβραχώσουμε τη βέργα μας, να ισιώσουμε τη στραβή μύτη και να χτυπήσουμε και λίγο το φτεράκι που μπορεί να έχει στραβώσει, να ανοίγει όπως πρέπει. Ποτέ δεν βουτάμε μετά από σάμπα, τουλάχιστον για 24 ώρες. Σάμπα είναι η λιποθυμία που παθαίνεις γιατί ξεπέρασες τα όρια σου. Και αν είσαι τυχερός και έχεις ζευγάρι, είπαμε, δεν θα δεις τον Άγιο Πέτρο προτραπέζι πίστα, θα δεις τους δικούς σου. Άντε να φας 5 χαστούκια από το ζευγάρι για να συνέλθεις. Ποτέ δεν βουτάμε μετά από ένα βαρύ πλούσιο γεύμα. Γιατί ούτε απόδοση θα έχουμε, ούτε η βουτιά μας θα είναι σωστή, ούτε η ανάσα μας θα είναι σωστή, γιατί ο οργανισμός μας για να κάνει την πέψη χρησιμοποιεί οξυγόνο. Άρα μειωμένη ανάσα, μειωμένη βουτιά, μειωμένη απόδοση, φόρτο στο στομάχι, εμετός στη χειρότερη περίπτωση αν έχει και λίγο φουρτούνα, ρεψίματα, καούρες στην καλύτερη. Ξέρω τι σας λέω.
Γι' αυτό, πριν κάνουμε ψαροντούφεκο, το τελευταίο γεύμα που θα φάμε για μένα προσωπικά, έτσι, αυτό που κάνω είναι να φάω μακαρόνια με λίγο τυρί, χωρίς σάλτσες και κύμα. Γιατί θέλω να έχω υδατάνθρακες για ενέργεια, έτσι. Μπορεί να πιω μια στημένη πορτοκαλάδα με λίγο ζαχαρίτσα για να πάρω και την υπόλοιπη ενέργεια από τα σάχαρα, αλλά δεν θα κάνω υπερβολές. Δεν θα πάω να φάω μισό γουρούνι και μετά πάω να βουτήξω, για θα μέσα το βάλω υπόλοιπο γουρούνι. Έτσι. Βασικότατο πάλι, ποτέ δεν πάμε να κάνουμε ψαροντούφεκο μετά από ξενύχτη. Πρέπει να έχουμε τουλάχιστον 6 ώρες ήρεμου ύπνου. Βέβαια θα μου πεις, όταν εγώ θέλω να πάω για ψαροντούφεκο, ξέρεις πως είναι, σαν τη χείρα στο κρεβάτι που θέλει άντρα. Ναι, δεν μπορώ να κλείσω μάτι, ειδικά αν είναι σε καμιά καλή περιοχή και φαντάζομαι τα ψάρια που θα βρω. Εντάξει, προσπαθήστε να κοιμηθείτε, να χαλαρώσετε. Όταν έχεις ένταση δεν μπορεί να κοιμηθείς, άρα ο κουρασμένος δεν αποδίδει. Ποτέ μα ποτέ δεν πίνουμε πριν κάνουμε ψαροντούφεκο αλκοολούχα ποτά, είτε είναι μπύρα είτε είναι πιο βαριά, και ανθρακούχα ποτά. Κοκακόλα, σπράιτ, τέτοια. Εντάξει, τώρα μπήκαμε στις μάρκες, δεν με ενδιαφέρει, αλλά καλό είναι να τα αποφεύγουμε όλα αυτά. Γι' αυτό καλά είναι να κρατάμε αυτούς τους κανόνες αν θέλουμε να χαιρόμαστε για πολλά χρόνια τον εαυτό μας να κάνει ψαροντούφεκο. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθεί τα βιντεάκια μου και τα γνωστά. Καλές βουτιές, καλύτερες αναδύσεις και καλές θάλασσες.